Το μεγάλο το λαμπρό που οδήγησε για να βρουνε το Χριστό που γεννήθηκε στη νύχτα τη βαθιά, ενώ γύρω προβατάκια προσκυνούσαν τα φινά. Ποιο? Ανεβαίνω στην καρέκλα. Ανεβαίνω στην καρέκλα και έχω κάτι να σας πω και πιστεύω να μ' ακούσει Θεός που αγαπώ. Πάτε πίτα στο τραπέζι, πάντα η πρωτοχρονιά και καλή και αυτή η συνήθεια μας χρονιά. Τώρα δίνω το μαχαίρι του με το χέρι να μας κόψει την πιτούλα να μας δώσει μια φετούλα. Ο χώρας Ικ, στη Λίδα ο Γόγος.